Γεια σας φίλοι μου, σήμερα η αντιπροσωπεία ανιχνευτών μετάλλων Κυρίτσι είναι κοντά σας με ένα νέο επεισόδιο της σειράς Q&A. Ασχολούμαστε με τη νέα μεγάλη αναβάθμιση λογισμικού 3.0, η οποία παρέχεται από την XP δωρεάν στους πελάτες της και κατόχους των κορυφαίων επαγγελματικών ανιχνευτών Expideus 2 και Extreme Hunter. Είμαστε η νούμερο 1 αντιπροσωπεία πώλησης επαγγελματικών μηχανημάτων στην Ελλάδα, όχι μόνο διότι την χάνει να αντιπροσωπεύουμε αυτά τα μηχανήματα, τα μοντέλα της XP, αλλά για αυτό τον λόγο, ότι είμαστε κοντά σας και μετά την πώληση. Είμαστε μαζί σας σήμερα, όχι μόνο για να σας δείξουμε βήμα προς βήμα τη διαδικασία εδώ με έναν υπολογιστή για να κάνετε την αναβάθμιση. Είμαστε κοντά σας γιατί θα πάμε επί του πρακτέου στο πεδίο και θα σας δείξουμε ένα προς ένα με παραδείγματα τι πρόκειται να κερδίσετε με τη νέα αναβάθμιση. Την καλύτερη απόδοση που θα έχετε, τις νέες επιλογές στο μενού και όλες τις βελτιώσεις. Γι' αυτό μείνετε μαζί μας. Απαραίτητα για τη νέα αναβάθμιση λογισμικού είναι το τηλεχειριστήριο του Expideus 2. Επίσης, αναβάθμιση θα πρέπει να γίνει και στα ασύρματα ακουστικά, τα WS6 ή WSA 2, WSA 2 XL, εάν τα έχουμε και αυτά στην κατοχή μας. Η αναβάθμιση γίνεται μέσω ενός υπολογιστή, ο οποίος έχει σύνδεση στο διαδίκτυο, και για να συνδέσουμε αυτές τις συσκευές στον υπολογιστή, χρειάζεται αυτό το τριπλό καλώδιο, το οποίο έρχεται με την αγορά μας. Ξεκινάμε τη μονάδα του Expideus 2. Στο μενού επιλογές, με το μεσαίο πλήκτρο, μετακινούμαστε στην επιλογή ρυθμίσεις και πατάμε επιλογή. Με το μεσαίο κουμπί μετακινούμαστε έως ότου βρούμε την αναβάθμιση και πατάμε πάλι επιλογή. Επιλέγουμε ναι στην επιβεβαίωση για αναβάθμιση. Μπορούμε να συνδέσουμε το τηλεχειριστήριο με τον υπολογιστή μας μέσω αυτού του καλωδίου. Ξεβιδώνουμε την ταπούλα. Εφαρμόζουμε το βίσμα με αυτή την κατεύθυνση. Στο τηλεχειριστήριο είμαστε έτοιμοι. Τώρα θα πάμε στον υπολογιστή. Μπαίνουμε στην ιστοσελίδα του κατασκευαστή xpmetaldetectors.com. Επιλέγουμε την αγγλική γλώσσα εδώ από το σημαίακι. Πάμε στο Information και επιλέγουμε Updates. Πληκτρολογούμε τα στοιχεία του λογαριασμού μας, το email το οποίο έχουμε δηλώσει και το κωδικό μας, το password. Θα πρέπει προηγουμένως να έχουμε κάνει ένα λογαριασμό στην ιστοσελίδα της XP και πατάμε το Login. Πατάμε αυτή την πρώτη επιλογή και ξεκινάμε την αναβάθμιση με το τηλεχειριστήριο. Πατάω Skip. Τώρα θα πρέπει να συνδέσω το USB του καλωδίου στον υπολογιστή μου. Πατάω πάνω στην ένδειξη «Έγινε σύζευξη της συσκευής Expideus 2» και κατόπιν κλικ στο «Σύνδεση». Σε αυτό το μενού θα επιλέξω την έκδοση η οποία έχει ελληνική γλώσσα και είναι η έκδοση Restricted Language Pack. Κλικ επάνω του και κλικ στο Update. Βλέπουμε πως η μπάρα προόδου ανεβαίνει σιγά σιγά. Εδώ πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Δεν κάνει να αποσυνδέσουμε το τηλεχειριστήριο ή τη συσκευή που κάνουμε αναβάθμιση και όλα θα γίνουν σωστά. Είμαστε έτοιμοι με το τηλεχειριστήριο, μπορούμε να το αποσυνδέσουμε από τον υπολογιστή μας.
Για την αναβάθμιση των ακουστικών WS6 θα πρέπει να τα τοποθετήσουμε και αυτά σε λειτουργία. Με αυτό το πλήκτρο μετακινούμαστε στις ρυθμίσεις. Κάνουμε παρατεταμένο πάτημα. Κατόπιν στιγμιαίο πάτημα έως ότου εμφανίσει την αναβάθμιση. Και τώρα κάνουμε παρατεταμένο πάτημα. Επιβεβαιώνουμε με αυτό το πλήκτρο. Υπάρχει εδώ ένα καπάκι, ανοίγοντάς το μπορούμε να συνδέσουμε τα ασύρματα ακουστικά WS6 με τον υπολογιστή μας μέσω του μονού καλωδίου USB, το οποίο θα βρείτε με την αγορά των ακουστικών. Συνδέουμε τα ακουστικά με τον υπολογιστή. Επιλέγουμε WS6. Στη λίστα με τις διαθέσιμες αναβαθμίσεις διαλέγουμε την έκδοση 3.0 Restricted Language Pack για να έχουμε την ελληνική γλώσσα στα ακουστικά WS6. Και κλικ στο Update. Η διαδικασία της αναβάθμισης ξεκινά, η μπάρα είναι αντιπροσωπευτική της προόδου, δεν κάνει να αποσυνδέσουμε το USB καλώδιο των ακουστικών από τον υπολογιστή μας, απλά περιμένουμε και όλα θα γίνουν τέλεια. Είμαστε έτοιμοι και με τα ακουστικά WS6. Τα αποσυνδέουμε από τον υπολογιστή. Για να κάνουμε την αναβάθμιση στις μονάδες των ακουστικών WSA2, όπως αυτή είναι εδώ που βλέπετε, ή στα WSA2 XL, τα μεγαλύτερα και πιο άνετα ακουστικά, ακολουθούμε αυτή τη διαδικασία που θα σας δείξω. Πρώτα θα κρατήσουμε το πλην κρατημένο παρατεταμένα και αμέσως με το που θα πατήσουμε το πλην, θα πατήσουμε και το συν. Πρώτα το πλην παρατεταμένα και μετά το συν. Σταθερά περιμένουμε έως ότου το λαμπάκι που αναβοσβήνει να αλλάξει το ρυθμό του. Τα ακουστικά τώρα έχουν μπει στη λειτουργία της αναβάθμισης. Παρατηρείτε ότι και σε αυτά στο κάτω μέρος υπάρχει ένα καπάκι, το ανοίγουμε και τοποθετούμε το μονό καλώδιο USB, το οποίο παρέχεται και αυτό με την αγορά των ακουστικών WSA2 και WSA2 XL. Τώρα είναι ώρα να τα συνδέσουμε στον υπολογιστή μας. Στο μενού με τις εκδόσεις των αναβαθμίσεων επιλέγουμε την έκδοση 3.0 για τα ακουστικά WSA2 και WSA2 XL. Κατόπιν, κλικ στο Update. Η διαδικασία της αναβάθμισης ξεκινά, η μπάρα είναι αντιπροσωπευτική της προόδου της αναβάθμισης. Δεν κάνει να αποσυνδέσουμε το καλώδιο USB από τον υπολογιστή. Απλά περιμένουμε. Τέλεια, είμαστε έτοιμοι και με τα ασύρματα ακουστικά μας. Να σας θυμίσω ότι τα δύο προγράμματα τα οποία παρέχουμε δωρεάν για τους πελάτες μας και τα οποία είναι πολύ ικανά, είναι πιο ικανά από τον κατασκευαστή σε βάθος για έρευνα μεγάλων αντικειμένων, το πρόγραμμα 15 και το πρόγραμμα 16, αυτά όταν θα κάνετε την αναβάθμιση θα διαγραφούν. Μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας, ούτως ώστε να σας στείλουμε τις ρυθμίσεις με το σηριακό αριθμό του Expideus 2, τον οποίο έχετε αγοράσει από την Αντιπροσωπεία Ανιχνευτών Μετάλλων Κυρίτσι. Θα σας στείλουμε τις ρυθμίσεις αναλυτικά, βήμα προς βήμα, για να ξαναγράψετε τα δύο προγράμματά μας. Έτσι, δεν θέλω να έχετε κανένα άγχος. Το μεγάλο σας ερώτημα, τι κερδίζουμε με τη νέα αναβάθμιση λογισμικού 3.0. Στο μενού του ανιχνευτή υπάρχει μια επιλογή που ονομάζεται σιγαστήρας. Την είχαμε δείξει στο επεισόδιο Q&A, όπου παρουσιάσαμε τον τρόπο για να κάνετε απορρίψεις αχρήστων μετάλλων. Σε όλους τους ανιχνευτές της αγοράς, η αναγνώριση του σιδήρου από προκαθορισμένη επιλογή είναι μόνο για μικρά κομμάτια σιδήρου όπως καρφάκια. Τα καρφάκια, δηλαδή οι ανιχνευτές, θα τα αναγνωρίζουν με μπάσο ήχο και χαμηλούς αριθμούς αναγνώρισης στην οθόνη.
Όμως επειδή υπάρχουν κάποιοι επιθυμητοί στόχοι από σίδερο, παράδειγμα κυβότια ή μεγάλα σιδερένια αντικείμενα, όπως ένα σπαθί, ένα όπλο, οι ανιχνευτές μετάλλων αυτά τα μεγάλα σιδερένια αντικείμενα θα τα χτυπάνε με υψηλότερους αριθμούς και θα βγάζουν και υψηλούς τόνους στο ηχείο τους. Ανεβάζοντας την επιλογή του σιγαστήρα όπως δείξαμε στο παλιό Q&A, μπορούμε να διδάξουμε τον ανιχνευτή όλα τα μεγέθη σιδήρου, μεγάλα, ακόμα και ατσάλινα, ακανόνιστα, μασίφ μεγάλα κομμάτια σιδήρου, όλα αυτά να βγαίνουν με χαμηλό αριθμό και μπάσο τόνο. Στη νέα αναβάθμιση 3.0 όμως, ο σιγαστήρας μπορεί να πάει και αρνητικά, έχει και αρνητικές τιμές. Κατεβάζοντας το σιγαστήρα χαμηλότερα από το 0, στα μείον, θα έχουμε μεγαλύτερο βάθος, ειδικά σε έδαφος το οποίο έχει φυσικό σιδηρομετάλλευμα. Εκτός από το βάθος το οποίο θα κερδίσουμε, θα έχουμε και καλύτερη αναγνώριση ευγενών αντικειμένων, όπως ένα νόμισμα, για παράδειγμα, το οποίο βρίσκεται αναμεταξύ από σιδερένια σκουπιδάκια. Για να πάμε έξω να σας κάνουμε αυτή την παρουσίαση, για να καταλάβετε ακριβώς τι θα κερδίσετε. Ο στόχος είναι πρόσφατα θαμμένος αυτός. 1 χρόνο. Για πες μας τι έχεις βάλει εδώ. Γιάννη, είναι η κατάρα των ερευνητών ο στόχος αυτός. Είναι ένα μικρό κυβότιο πάλι από τον εμφύλιο, ο οποίος είναι ντυμένος με καουτσούκ. Είναι ένας δύσκολος στόχος. Ωραία. Εγώ θα πάω στο πρόγραμμα 1 γενικό και θα κάνω κάποιες διορθώσεις για έρευνα μεγάλων αντικειμένων. Πρώτα απ' όλα μπαίνω στο μενού και την ευαισθησία την έχω στο 95, τη συχνότητα την πήγαμε στο 14, δουλεύουμε πάλι σε multi, πολλές συχνότητες, και την ταχύτητα θα την πάμε στο 0. Με αυτήν εδώ την κατάσταση θέλω να ακούσουμε πόσο ήσυχο, αν είναι πιο ήσυχο στον περιβάλλοντα χώρο και αν το χτύπημα είναι πιο διαυγές. Οπότε γενικό πρόγραμμα με 3 αλλαγές, το ακούμε πολύ ήσυχο. Είναι πολύ βασικό. Εδώ έχουμε καλό χτύπημα. Γιάννη, βγες και λίγο εκτός στόχου, θέλω να το δούμε λίγο. Ξεκάθαρα. Τώρα σε ένα στόχο ο οποίος είναι στο 1 μέτρο, είναι πρόσφατα θαμμένος, δεν έχει γιώσει γιατί είναι τυλιγμένος με καουτσούκ. Έχουμε αυτό το χτύπημα, αλλά η XP στη νέα την αναβάθμιση μας έχει δώσει τη δυνατότητα να ξεκλειδώσουμε το σιγαστήρα. Μπαίνω στο μενού. Ο σιγαστήρας μπορεί να πάει και στα μείον τώρα. Αν για παράδειγμα δουλέψω το σιγαστήρα στο μείον 3, πόσο καλύτερο χτύπημα θα έχουμε. Αυτό το συμπέρασμα θέλω να βγάλω εδώ. Νομίζω ότι είναι καλύτερα, ναι. Είναι καλύτερο. Είναι βελτιωμένο, ναι. Έχει καλύτερο χτύπημα. Σήμερα μαζί μου έχω και ένα χρυσό δαχτυλιδάκι, είναι πολύ λεπτό, πολύ ελαφρύ, στο 1 γραμμάριο. Θέλουμε να παίξουμε με το σιγαστήρα. Η XP μας λέει ότι εκτός από καλύτερο βάθος, σε στόχους που είναι κρυμμένοι οριακά, θα μας δώσει και καλύτερη αναγνώριση αυτών των μικρών στόχων σε περιοχές που έχουμε πολύ σιδηρομετάλλευμα ή πολλά σκουπίδια. Γι' αυτό το λόγο θα παίξω και με 2 σφυρίατα καρφιά, τα οποία θα τα βάλω δίπλα ή πάνω του. Να το δούμε, να το ακούσουμε πρώτα όπως έχει, μόνο του. Να βάλουμε το σφυρίατο καρφί πάνω του, εδώ το τοποθετώ, να δούμε ποια διαφορά έχουμε. Έχουμε και κάποιες μπάσες, χαμηλές νότες. Τώρα θα μπω στο μενού, κατεβάζω το σιγαστήρα στο μείον 3 και τι αποτέλεσμα έχουμε. Έχουμε πιο ξεκάθαρο χτύπημα. Και ένα δεύτερο καρφάκι εδώ. Με σιγαστήρα στο μείον 3. Και αν το σιγαστήρα τον επαναφέρω στο εργοστασιακό επίπεδο που είχαμε μέχρι πρότινος, με το παλιό λογισμικό, ακούστε το.
Οπότε το συμπέρασμά μας σε αυτές τις περιοχές τις οποίες έχετε επισκεφθεί, μπορείτε να κατεβάσετε το σιγαστήρα χαμηλότερα ως το -3 και να βγάλετε κάποιους κρυμμένους στόχους κάτω από σκουριές. Επίσης με τη νέα αναβάθμιση μπορείτε να συνδέσετε το νέο ποινίο HF2. Αυτό εξαιτίας του μικρού του μεγέθους και του σχήματός του είναι πολύ ικανότερο από τα μεγάλα ποινία για να δουλέψει σε κάποια αδύσβατα κλειστά σημεία. Είναι πολύ πιο ικανό για να χτυπήσει και να αναγνωρίσει μικρούς στόχους όπως ψήγματα χρυσού, μικρά νομίσματα, λεπτά κοσμήματα και αλυσιδάκια. Ένα μεγάλο πλεονέκτημα είναι ότι με το ποινίο HF2 θα μπορέσετε να επισκεφτείτε όλες αυτές τις παλιές περιοχές τις οποίες έχετε ερευνήσει, ειδικά περιοχές οι οποίες έχουν πολλά μεταλλικά σκουπιδάκια, έχουν σκουριές, έχουν σίδερα και να βρείτε αυτούς τους μικρούς στόχους, τα μικρά και λεπτά νομίσματα, τα οποία ο σίδερος τα κρύβει. Θα μπορέσει να σας χτυπήσει μικρά λεπτά κοσμήματα και νομίσματα, τα οποία είναι δίπλα σε σιδερένια σκουπίδια ή και κάτω από αυτά. Για να πάμε να κάνουμε ένα παράδειγμα και να έρθουμε πάλι πίσω εδώ στο κατάστημα. Εδώ θα χρησιμοποιήσουμε ένα πολύ μικρό χρυσό αντικείμενο με βάρος λιγότερο από το 1 γραμμάριο. Είναι ένας πολύ δύσκολος στόχος. Γιατί θα χρησιμοποιήσω χρυσό? Γιατί το ποινίο HF2 έχει σχεδιαστεί ειδικά για ψήγματα χρυσού. Έχει σχεδιαστεί ειδικά για αυτά τα πολύ μικρά κοσμήματα όπως αλυσιδάκια, δαχτυλιδάκια, τα οποία λόγω του μεγέθους τους είναι δύσκολοι στόχοι και είναι στόχοι τους οποίους τα μεγάλα ποινία δεν μπορούν να τους πιάσουν. Θα το τοποθετήσω εδώ. Πρώτα απ' όλα όμως θέλω να το ακούσουμε. Έχει ένα πάρα πολύ καλό σήμα. Θα χρησιμοποιήσω τώρα το καρφί, σφυρίλατο καρφί, το οποίο είναι 200 χρόνων, όπως το βλέπετε. Το τοποθετώ επάνω από το χρυσό δαχτυλίδι. Αλλά θέλω να δυσκολέψω τα πράγματα λίγο περισσότερο. Θα βάλω και ένα δεύτερο σκουριασμένο σάπιο σφυρίλατο καρφί, ακριβώς δίπλα από το χρυσό δαχτυλίδι. Δουλεύουμε ένα απλό πρόγραμμα, το General, το γενικό, και δεν έχουμε κάνει καμία τροποποίηση. Ακούστε τώρα τι αποτέλεσμα και τι χτύπημα έχουμε. Αποσυνδέεται από το ένα ποινίο και συνδέεται με το άλλο. Έτσι γίνονται οι αλλαγές ποινίων στους ασύρματους ανιχνευτές της XP. Ακούστε το και δείτε το. Έχω εδώ φέρει σε ένα μπολάκι το δυσκολότερο μετάλλευμα το οποίο μπορεί να βρείτε στη χώρα μας στην Ελλάδα. Για να δούμε τι έχω εδώ για εσάς σήμερα. Εδώ έχω άμμο από τη Σαντορίνη. Ένας πελάτης μου με έχει προμηθεύσει για να κάνω έτσι τις δοκιμές και να βγάζουμε συμπεράσματα για την απόδοση των μηχανημάτων. Αυτή λοιπόν η άμμος είναι ηφαιστειακή, είναι full μέταλλο, είναι όλη μαγνητίτης, είναι πλούσια σε σίδερο. Εδώ έχω ένα μαγνήτινο δίμο για να σας δείξω γιατί χώμα μιλάμε. Βλέπετε εδώ τι μπορεί να κάνει και πολύ δύσκολα θα χρειαστεί μεγάλη προσπάθεια για να καθαρίσω το μαγνήτη. Σε αυτό λοιπόν εδώ το υλικό, το δύσκολο μετάλλευμα, οι ανιχνευτές μετάλλων τυφλώνονται. Δεν μπορούν να ανιχνεύσουν σε μεγάλα βάθη. Ορισμένοι ανιχνευτές δεν μπορούν να κάνουν καθόλου έρευνα και φυσικά τα πολύ μικρά αντικείμενα όπως χρυσά κοσμήματα και δαχτυλίδια απλά και μόνο δεν μπορούμε να τα πιάσουμε σε αυτό το δύσκολο υλικό. Είμαστε στο πρόγραμμα 8 ψήγματα. Θα κάνουμε κάποιο ground balance πάνω στη μαύρη άμμο, να ρυθμίσουμε τον ανιχνευτή. Θα ακούτε πως φωνάζει, είναι full μέταλλο. Αλλά κατάφερε και το έσβησε ο Deus 2, γιατί είναι ένας πάρα πολύ καλός κορυφαίος ανιχνευτής. Τώρα, είμαι εδώ με το χρυσό δαχτυλιδάκι, το οποίο θα το θάψω εδώ με την κόψη,
Γιατί δεν ξέρετε πώς θα βρείτε ένα έβριμα θαμμένο στο χώμα. Μπορεί να είναι κάποια νομίσματα χαμένα τα οποία έχουν κάτσει με την κόψη, έτσι. Δεν είναι πάντοτε απόλυτο ότι θα κάτσει έτσι, είναι το πιο φυσιολογικό. Εμείς τώρα μιλάμε ότι θέλουμε ένα ποινίο για να μπορεί να μας ξετρυπώνει τους δύσκολους στόχους. Θα το κατεβάσω όμως βαθιά σε αυτό το μαγνητικό υλικό. Εδώ, στην ουσία το έχω θάψει πολύ βαθιά. Και θα βάλω και αυτές τις σιδηρόπετρες από πάνω του. Ακούτε βέβαια ένα διαυγές χτύπημα, αλλά η οθόνη ενδείξεων του ανιχνευτή μας διαβάζει ότι ο στόχος είναι άχρηστος. Έχουμε πολλές χαμηλές ενδείξεις. Καταλάβαμε λοιπόν ότι ένα μεγάλο ποινίο το οποίο δουλεύει σε χαμηλές συχνότητες μέχρι τα 40 kHz δεν μπορεί να διαπεράσει το δύσκολο σίδερο μετάλλευμα για να μας βρει τους πολύ μικρούς στόχους, ειδικά αυτοί οι οποίοι δεν δίνουν επιφάνεια προς το ποινίο. Θα συνδεθεί αυτόματα μέσα σε μερικά δευτερόλεπτα, θα συνδεθεί πιο γρήγορα από όσο χρειάζομαι εγώ για να βγάλω αυτό το κλειψάκι. Λοιπόν, εδώ είμαστε φίλες και φίλοι, για να σας δείξω το θαύμα της τεχνολογίας το οποίο μας προσφέρει η XP. Η ρύθμιση εδάφους είναι εδώ, ισχύει. Ακούστε και δείτε το. Βλέπετε τον αριθμό αναγνώρισης που έχει. Ένα μεγάλο παράπονο των κυνηγών της παραλίας είναι ότι με τους ανιχνευτές μετάλλων τους οποίους έχουν στην κατοχή τους, με τα μεγάλα ποινία και τα ποινία τα οποία λειτουργούν σε χαμηλές συχνότητες, δεν μπορούν να πιάσουν τις λεπτές χρυσές αλυσίδες. Η XP υπόσχεται ότι με το νέο ποινίο HF2 αυτό το πρόβλημα έχει λυθεί. Είναι αυτή εδώ η αλυσίδα. Είναι συνδυασμός λευκόχρυσου και χρυσού. Είναι το πρώτο δείγμα που θα χρησιμοποιήσουμε. Δεν θα τη μαζέψουμε για να δείχνει επιφάνεια προς το ποινίο. Θα τη βάλουμε έτσι, κατά μήκος. Ακούστε τώρα τον ανιχνευτή. Έχουμε ένα πολύ έντονο σήμα. Ακόμα και σηκώνοντας το ποινίο ψηλά από την άμμο. Να τα δυσκολέψουμε τα πράγματα λίγο περισσότερο. Θα την απλώσουμε. Και σε αυτή την περίπτωση μπορεί και τη χτυπάει. Αποτελείται από σύρμα λευκόχρυσου, το οποίο είναι λεπτό όσο και οι τρίχες, όσο και μία τρίχα είναι το κάθε σύρμα, όπως βλέπετε εδώ. Ο λευκόχρυσος είναι ένα υλικό το οποίο έχει πολύ χαμηλή αγωγημότητα και στην περίπτωσή μας αυτή εδώ η αλυσίδα, να ξέρετε ότι δεν εντοπίζεται από κανέναν ανιχνευτή μετάλλων της αγοράς. Θα δυσκολέψουμε λίγο περισσότερο τα πράγματα, θα την ανοίξουμε περισσότερο και θα την ακούσουμε. Είναι μια κλασική χρυσή αλυσίδα, η οποία αποτελείται από αυτούς εδώ τους πολύ λεπτούς κρίκους. Τους βλέπετε? Βάζουμε και αυτήν κάτω εδώ και ακούμε το μηχάνημα. Σηκώνοντας το δίσκο επίσης έχουμε το σήμα και δυσκολεύοντας το ακόμα περισσότερο θα την απλώσουμε. Για να δούμε. Αλλά και στο θαλασσινό νερό, εάν πάτε, δεν θα υπάρξει πρόβλημα, δεν θα υπάρξει κανένα παράσιτο. Ακούτε τον ανιχνευτή, δηλαδή όσο πλησιάζω χαμηλότερα προς τη θάλασσα, δεν με ενοχλεί, δεν βγάζει δηλαδή παράσιτα τα οποία είναι αποτρεπτικά, που δεν θα μπορέσω να κάνω την έρευνά μου. Μπορώ να πάω και εδώ, δηλαδή που έχω το θαλασσινό νερό, βλέπετε, μπορώ να βουτήξω ακόμα και το ποινίο μέσα στο θαλασσινό νερό και να μην έχω παράσιτα.
Βλέπετε. Και σε αυτό το σημείο ακόμα μπορούμε να κάνουμε την παρουσίασή μας. Εδώ δείτε με το χρυσό. Και να απλώσω ακόμα και την αλυσίδα. Και προς μεγάλη μας έκπληξη, στη νέα αναβάθμιση λογισμικού 3.0 υπάρχει βελτίωση και για το βαρύ πυροβολικό της XP, το μοντέλο Extreme Hunter. Ένα μηχάνημα το οποίο έχει βάλει κάτω τους παλμικούς ανιχνευτές παγκοσμίως, αλλά με τη νέα αναβάθμιση πραγματικά τους κλέβει και την παράσταση. Γιατί στο μενού ήχου θα βρείτε τη νέα επιλογή Pulse. Εάν επιλέξετε Pulse, το Extreme Hunter υποδίεται, λειτουργεί σαν ένας παλμικός ανιχνευτής. Δηλαδή σε αναμονή στόχου ακόμα αυτό το τικ-τικ-τικ και όταν χτυπήσει κάποιο μεταλλικό αντικείμενο, ο ήχος δεν αλλάζει όπως ξέραμε μέχρι σήμερα μόνο σε ένταση, ο ήχος αλλάζει και σε συχνότητα. Δηλαδή ακούμε μία σιρήνα όπως ακριβώς χτυπάει ένα τελάρο που αρχίζει από μπάσο τόνο και ψηλαίνει όσο περνάμε και βρισκόμαστε πάνω από το κέντρο του αντικειμένου. Αυτό θα αρέσει στα έμπειρα ψαχτήρια με τελάρα, αλλά η XP το έχει εφαρμόσει για δύο ακόμα πολύ πιο σημαντικούς λόγους. Πρώτον, ο ήχος Pulse κάνει το μηχάνημα πολύ πιο ήσυχο σε εδάφη τα οποία έχουν διάσπαρτα μεταλλικά σκουπίδια. Το μηχάνημα γίνεται πολύ πιο ήσυχο σε εδάφη τα οποία έχουν πολύ μετάλλευμα. Δεν ακούμε δηλαδή αυτούς τους ψιθύρους οι οποίοι έχουν χαθεί, ακούμε μόνο ένα τικ-τικ-τικ. Θέλω να σας δείξω τη διαφορά στον τρόπο χτυπήματος με τον κλασικό ήχο τον οποίο γνωρίζαμε στο Extreme Hunter, συγκριτικά με τον παλμικό ήχο, τον οποίο μας δίνει η αναβάθμιση 3.0. Προχωράμε προς το στόχο. Στρίβω. Επανέρχομαι. Τώρα θα περάσουμε από τον ίδιο στόχο επιλέγοντας τον νέο παλμικό ήχο, ο οποίος είναι προσβάσιμος μέσα από τα ασύρματα ακουστικά της XP. Η αλλαγή την οποία θα κάνουμε στο μενού είναι επιλογές, ήχος, επιλογή και τύπος ήχου παλμός. Η προηγούμενη επιλογή ήταν ήχος τετράγωνο. Επιλέγω παλμό, βγαίνω από το μενού, μηδενίζω το μηχάνημα και είμαι έτοιμος να περάσω από το θαμμένο κυβότιο. Ακούστε το. Στρίβουμε. Και το κερασάκι στην τούρτα έρχεται ότι με την επιλογή Pulse, το Extreme Hunter είναι συμβατό με τον καταγραφέα δεδομένων τον ασύρματο Icon Data 2. Μπορούμε να συνδέσουμε το Extreme Hunter με το καταγραφικό και να κάνουμε σκανάρισμα πάνω από θαμμένους στόχους 3 διαστάσεων. Μέσω μιας δωρεάν εφαρμογής στο κινητό μας τηλέφωνο μπορούμε να βλέπουμε το στόχο μας σε 3 διαστάσεις, να υπολογίσουμε το σχήμα, το μέγεθος και να έχουμε και αναγνώριση βάθους του στόχου. Φοβερά νέα για εσάς σήμερα. Πάμε έξω να σας κάνουμε την πρώτη δοκιμή σε θαμμένο κυβότιο, το Extreme Hunter σκανάρισμα σε πραγματικό χρόνο, ασύρματα στο καταγραφικό Icon Data 2. Τώρα είμαστε έτοιμοι να κάνουμε την καταγραφή. Start. Step. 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 Turn.
step, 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 turn, step, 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 turn, step, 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 turn. Εδώ βλέπουμε ότι έχουμε καταγράψει. Μπορώ να συνεχίσω φυσικά την καταγραφή, να κάνω και τις επόμενες σαρώσεις. Όμως δεν χρειάζεται γιατί τον έχω το στόχο. Μπορούμε να το δούμε σε 3 διαστάσεις. Εδώ είναι. Βλέπουμε ότι είναι ένα μακρόστενο αντικείμενο. Μπορούμε να το δούμε και σε 2 διαστάσεις. Εδώ. Αυτός εδώ είναι ο στόχος μας. Επίσης μπορούμε να πάρουμε και κάποια ένδειξη για τη μέτρηση βάθους. Πατάμε εδώ και μας βγάζει το βάθος του στόχου, ότι είναι target depth, όπως βλέπετε, 99 εκατοστά. Μπορούμε να πούμε ότι το Icon Data αυτόν το στόχο τον μέτρησε επακριβώς. Πάλι το τρισδιάστατο λίγο, να δούμε λίγο αν υπάρχει. Και πάμε τρισδιάστατο. Έχουμε τα να γυρίσει, Εδώ είναι. Δεν βάλε κορυφή, ναι. Εδώ τον βλέπουμε ότι είναι μακρόστενο. Αυτό νομίζω ότι είναι το καλύτερο, η καλύτερη ένδειξη για αυτό το στόχο. Και φυσικά μπορούμε να αποθηκεύσουμε την καταγραφή μας πατώντας στη δισκέτα εδώ. Με την ημερομηνία τη σημερινή πατάμε OK και το έχουμε γράψει. Πιστεύω να σας άρεσε το σημερινό επεισόδιο, δεν έχει να κάνει με τη διαφήμιση, δεν στεκόμαστε μόνο στα λόγια, η σχέση μαζί μας δεν σταματάει με την πώληση αρχίζει. Σαν επίσημη αντιπροσωπεία είμαστε εδώ να σας υποστηρίζουμε με μηχανήματα τα οποία δεν μένουν στάσιμα, με επαγγελματικά μηχανήματα τα οποία δέχονται αναβαθμίσεις λογισμικού και βελτιώνονται δωρεάν μέσω αυτής της διαδικασίας την οποία σας έδειξα. Και αυτό είναι μόνο η αρχή. Έχω μιλήσει με τους τεχνικούς της XP και έρχονται πολλές και θαυματουργίες νέες αναβαθμίσεις τόσο για τον Deus 2 αλλά και για το Extreme Hunter. Εκεί να δείτε τι έχει να γίνει. Φίλες και φίλοι, η μοναδική λέξη κλειδί των επεισοδίων Q&A είναι Stories by Kiritsis. Πατήστε επάνω της για να δείτε όλα τα επεισόδια αυτής της σειράς και να επιλέξετε αυτό το οποίο έχει το μεγαλύτερο ενδιαφέρον για εσάς. Εσείς ρωτάτε και εμείς απαντάμε τα πάντα για τους ανιχνευτές μετάλλων. Και για να μας στηρίξετε και να κερδίζετε γνώση, να αλληλεπιδράτε μαζί μας, μπορείτε να κάνετε εγγραφή άμεσα και γρήγορα στο κανάλι μας από το εικονίδιο το οποίο βρίσκεται στο κάτω δεξί μέρος της οθόνης σας. Έτσι θα μπορούμε να σας ακούσουμε. Ρωτήστε μας ό,τι θέλετε και εμείς θα το απαντήσουμε με ένα νέο επεισόδιο Q&A, το οποίο θα κάνει καλό σε εσάς και όλους τους φίλους χομπίστες. Μέχρι το νέο επεισόδιο να είστε καλά και να ερευνάτε σωστά, όμορφα και νόμιμα με τα μηχανήματα της αντιπροσωπείας Kiritsis. Ευχαριστούμε φίλοι μου που μείνατε μαζί μας. Γεια σας.